Σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, όπως σεισμοί ή δασικές πυρκαγιές, τα άτομα με αναπηρία έχουν τα ίδια δικαιώματα με τους άλλους πολίτες. Όταν συμβαίνει μια φυσική καταστροφή ή άλλη έκτακτη ανάγκη όμως, τα άτομα με αναπηρία μπορεί να πλήττονται περισσότερο και να αντιμετωπίζουν μεγαλύτερο κίνδυνο. Η προστασία τους είναι υπόθεση όλων μας. Όταν οι ράμπες παραμένουν χωρίς εμπόδια, τα άτομα με κινητική αναπηρία μπορούν να διαφύγουν όπως κάθε άλλος πολίτης σε μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης, ακολουθώντας σχετική οδηγία των αρχών. Αντίστοιχα, οι ελεύθερες οδεύσεις για τα άτομα με τύφλωση διευκολύνουν τη γρήγορη και ασφαλή απομάκρυνσή τους σε περίπτωση που δοθεί τέτοια οδηγία από τις αρχές όταν εξελίσσεται μια φυσική καταστροφή. Για να βοηθήσουμε τα άτομα με αναπηρία σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τον σωστό τρόπο να επικοινωνήσουμε μαζί τους. Αν μου μιλήσεις αργά και καθαρά, μπορώ να διαβάσω τα χείλη σου, να καταλάβω τι συμβαίνει και να προστατέψω κι εγώ τον εαυτό μου. Αν δεν έχω κάποιον μαζί μου και νιώθω τρομαγμένος, μίλησέ μου ήρεμα και προσπάθησε να μου εξηγήσεις με απλά λόγια τι πρέπει να κάνω με βάση τις οδηγίες των αρχών. Είναι σημαντικό επίσης να θυμόμαστε ότι όλες οι αναπηρίες δεν είναι ορατές. Ο εξοπλισμός μου είναι αναγκαίος. Βοήθησέ με να μην το στερηθώ. Γνωρίζουμε τις ανάγκες και σεβόμαστε τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης για να μην μείνει κανένας πίσω. Μια συνεργασία μεταξύ των φορέων Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας, Εθνική Συνομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία, Ευρωπαϊκό Κέντρο Δασικών Πυρκαγιών, με χρηματοδότηση από το Συμβούλιο της Ευρώπης, Ανοιχτή Μερική Συμφωνία για την Αντιμετώπιση Μεγάλων Καταστροφών Europa, δεν αντικατοπτρίζει απαραίτητα την επίσημη θέση της.